Πολύ καλησπέρα σας. 27 Αυγούστου, 27 Οκτώου, ημέρα Τετάρτη, ώρα 9 το βράδυ, εδώ, μαγνητοσκοπημένη. Σας ευχαριστώ όλους που συντονίζεστε στο κανάλι μου, ευχαριστώ και για τις νέες εγγραφές. Όσοι θέλετε να κάνετε νέα εγγραφή, μπορείτε απλά να μπείτε στο YouTube, να γράψετε το όνομα και το επίθετό μου στα ελληνικά και να βάλετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Λοιπόν, 27 Αυγούστου και πάμε να δούμε ένα πολύ ωραίο επίσης από το Ανοιχτό Λαϊκό Πανεπιστήμιο ένα άρθρο το οποίο έχει να κάνει με την άδεια φωλιά. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε τι είναι η άδεια φωλιά, αλλά πάμε να το δούμε μαζί. Το σύνδρομο της άδειας φωλιάς, όταν το τελευταίο παιδί φεύγει από το σπίτι. Τα παιδιά φεύγουν για να χτίσουν τις δικές τους φωλιές. Οι γονείς μένουν για να ανακαλύψουν ξανά τον εαυτό τους. Η στιγμή που κάθε γονιός γνωρίζει πως θα έρθει, αλλά κανείς δεν είναι πραγματικά έτοιμος για αυτήν. Το παιδί τους, το μικρό κάποτε πλασματάκι που μεγάλωσε ανάμεσα στις σχολικές γιορτές, αγκαλιές και δύσκολη εφηβεία, τώρα ανοίγει τα φτερά του. Φεύγει για σπουδές, για δουλειά, για να συγκατοικήσει ή να ξεκινήσει τη δική του οικογένεια. Και εσύ μένεις να κοιτάς μια άδεια φωλιά. Τι είναι το σύνδρομο της άδειας φωλιάς? Είναι ένα ψυχολογικό φαινόμενο. Πολλοί γονείς, συνήθως μητέρες, αλλά όχι μόνο, νιώθουν θλίψη, μοναξιά, απώλεια σκοπού ή ακόμα και κρίση ταυτότητας όταν και το τελευταίο παιδί φεύγει από το σπίτι. Η αλλαγή αυτή μπορεί να μοιάζει με συναισθηματικό σεισμό. Και τώρα, τι θα κάνω κάθε απόγευμα χωρίς το τρέξιμο στα φροντιστήρια? Για ποιον θα μαγειρεύω κάθε μέρα? Μια μητέρα 3 παιδιών περιγράφει. Όταν έφυγε και ο μικρός για σπουδές, ένιωσα σαν να έκλεισε ένα ολόκληρο κεφάλαιο της ζωής μου. Περπατούσα στο σπίτι και άκουγα τη σιωπή. Έπιασα τον εαυτό μου να περιμένει ένα «Μαμά, τι έχουμε για φαγητό σήμερα?» που δεν ερχόταν. Ο πατέρας μιλά πιο ήπια. Ήξερα πως είναι για το καλό τους. Τους έδωσα φτερά για να πετάξουν, αλλά κανείς δεν σου λέει πόσο δύσκολο είναι όταν πραγματικά θα το κάνουν. Πώς μπορείτε να το αντιμετωπίσετε? Το σύνδρομο της άδειας φωλιάς δεν είναι κάτι για το οποίο πρέπει να νιώθει κανείς ντροπή. Είναι απόδειξη της αγάπης, της αφοσίωσης, αλλά και της μετάβασης. Είναι η ευκαιρία να ανακαλύψετε εκ νέου τον εαυτό σας. Ξεκινήστε εκείνα τα χόμπι που συνεχώς αναβάλατε για αργότερα. Τώρα είναι η στιγμή να επενδύσετε σε ό,τι σας ευχαριστεί προσωπικά και να γεμίσετε δημιουργικά τον χρόνο σας. Επενδύστε στις σχέσεις σας με την σύντροφό σας. Πολλοί σύντροφοι ξαναβρίσκουν τη μεταξύ τους σύνδεση όταν τα παιδιά φεύγουν από το σπίτι. Διατηρήστε την επικοινωνία με τα παιδιά σας. Δεν φεύγουν από τη ζωή σας, απλώς αλλάζει η μορφή της σχέσης σας. Η παρουσία σας παραμένει σημαντική, αλλά με νέους όρους. Αναγνωρίστε και εκφράστε τα συναισθήματά σας. Μην τα καταπιέζετε. Μιλήστε με φίλους, ανθρώπους που σας καταλαβαίνουν ή απευθυνθείτε σε κάποιον ειδικό. Καθιερώστε νέες ρουτίνες. Μια σταθερή καθημερινότητα βοηθά στη μετάβαση και δημιουργεί αίσθηση σταθερότητας και σκοπού. Διευρύνετε τον κοινωνικό σας κύκλο. Εγγραφτείτε σε ομάδες, συμμετάσχετε σε δραστηριότητες ή ξεκινήστε κάτι καινούριο που φέρνει κοντά ανθρώπους με κοινά ενδιαφέροντα. Φροντίστε τη φυσική σας υγεία. Η άσκηση, η σωστή διατροφή και η πρόληψη μέσων ιατρικών εξετάσεων ενισχύουν τη σωματική και ψυχική ευεξία. Καλλιεργήστε τη δημιουργικότητά σας. Δοκιμάστε να γράψετε, να ζωγραφίσετε, να φτιάξετε κάτι με τα χέρια σας. Η έκφραση βοηθά στην επεξεργασία των συναισθημάτων. Αγκαλιάστε την αλλαγή. Η αποχώρηση των παιδιών δεν είναι το τέλος, είναι ένα νέο ξεκίνημα. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να δείτε τη ζωή με νέο βλέμμα. Από τη φροντίδα στην ελευθερία. Η άδεια φωλιά δεν είναι μόνο απώλεια, είναι και ευκαιρία. Ευκαιρία να επαναπροσδιορίσετε το σκοπό σας, να επενδύσετε στη δική σας ευημερία, να αγαπήσετε ξανά εκείνη τη γυναίκα ή τον άντρα που ήσασταν πριν γίνετε γονείς. Ίσως τελικά, όταν φεύγει και το τελευταίο παιδί από το σπίτι, η ζωή δεν τελειώνει, αλλά αρχίζει ξανά διαφορετικά. Αυτό ήταν το πολύ σημαντικό άρθρο και για σήμερα, 27 Αυγούστου, εδώ μαγνητοσκοπημένη. Σας ευχαριστώ όλους που μείνατε συντονισμένοι. Ανανεώνουμε το ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα, 3 Σεπτεμβρίου, Τετάρτη, ώρα 9 το βράδυ. Να είσαστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ!